Ο κύκλος των αρχαγγέλων είναι ο κύκλος της ζωής, ο κύκλος των νόμων. Των νόμων, όχι του ανθρώπου, νόμοι του ανθρώπου. Ο κύκλος των αρχαγγέλων είναι οι νόμοι του Θεού. Νόμοι του Θεού. Ποιου Θεού? Δηλαδή, ποιος είναι ο Θεός? Γιατί μιλάς για τον Θεό? Ποιος είσαι εσύ που μιλάς για τον Θεό? Εγώ είμαι άνθρωπος, δημιούργημα του Θεού. Είμαι όμως και δημιούργημα του κόσμου του ανθρώπου. Είμαι γεμάτος από βλέμματα από τον κόσμο των ανθρώπων. Έχουν κολληθεί βλέμματα, μάτια επάνω μου. Καλό μάτι, κακό μάτι. Έχουν κολληθεί ιδέες, πεποιθήσεις επάνω μου. Έχω αντιλήψεις και φιλοσοφίες για τη ζωή. Είναι κόσμος των ανθρώπων. Ποιου Θεού? Του Θεού που λέγεται φθινόπωρο. Φθινόπωρο, όπου γιορτάζουμε τον Αρχάγγελο Μιχαήλ και το στοιχείο της φωτιάς. Γιορτάζουμε τους νόμους της φωτιάς. Πώς θα έχω μία ζωντανή φωτιά μέσα στη σκέψη μου? Γιατί εγώ δεν έχω φωτιά μέσα στη σκέψη μου. Είναι η φωτιά της αγάπης ή είναι η φωτιά του θυμού? Πώς το γιορτάζουμε πώς γιορτάζεις, κύριε Νίκο, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ? Διαβάζουμε διαλογισμούς που έχουν σχέση με το στοιχείο της φωτιάς. Κάνουμε ιερούς χορούς που έχουν σχέση με τη φωτιά. Διαλογισμός, κεφάλι, σώμα, χορός, τραγούδι, θώρακας για τη φωτιά. Κάνουμε τελετουργικά που έχουν σχέση με το μυστήριο του Μιχαήλ και το φθινόπωρο. Ερχόμαστε, βγαίνουμε από τον κύκλο των συναναστροφών με τους ανθρώπους, από το κύκλο των συναναστροφών που αρχίζει το σχολείο το φθινόπωρο, που κάνουμε αυτό και αυτό το φθινόπωρο, βγαίνουμε από αυτόν τον κύκλο και αρχίζουμε τη συναναστροφή με το στοιχείο. Σε τι βοηθάει αυτό? Αρχίζεις και γνωρίζεις την εποχή, το στοιχείο. Αρχίζεις και γνωρίζεις αν φλέγεσαι μέσα σου. Αν φλέγεσαι το να γνωρίσεις την σοφία. Συναναστρέφεσαι με κάτι το οποίο είναι απρόσωπο. Αρχίζεις και βγαίνεις από το δικό σου πρόσωπο και μπαίνεις μέσα στα πρόσωπα της φωτιάς. Της θεϊκής φωτιάς, διότι υπάρχει και η φωτιά της πυρκαγιάς, υπάρχει η φωτιά της καταστροφής, της θεϊκής φωτιάς, της ιερής φλόγας. Μετά το φθινόπωρο, την φθινοπορεινή ησημερία, έρχεται ο εορτασμός του χειμώνα. Δηλαδή, ο εορτασμός του Αρχαγγέλου Γαβριήλ και του στοιχείου του νερού. Γιορτάζουμε τους νόμους του νερού. Γιατί πρέπει να γιορτάζω τους νόμους του νερού? Διότι αν δεν γιορτάσεις το νερό που είναι νόμος στη ζωή, τον ήλιο που είναι νόμος στη ζωή, θα χαθείς από τον νόμο. Δεν μπορεί ένας άνθρωπος να γεννηθεί από νερό μέσα στο πλακούντα της μητέρας, από σπέρμα που είναι το νερό που έρχεται από προπάπου σε παππού, σε μπαμπά, σε σένα, να κάνεις παιδί, να έρχεται ένα ποτάμι μνήμης και αυτή η μνήμη να φέρνει το νερό, να φέρνει τη μνήμη ότι το νερό είναι υδρογόνο 2 οξυγόνο. Και το νερό το πίνουμε και ξεδιψάμε και στο ποτάμι δίπλα θα πάμε να φάμε και να περάσουμε ωραία. Δηλαδή διαφωνείς με το να περνάς ωραία σε ένα ποτάμι? Όχι, είναι το αγαπημένο μου πράγμα. Πηγαίνω σε ποτάμι και κάνω πικνίκ και κολυμπάω στο ποτάμι. Μ' αρέσει. Αλλά παίρνω λίγο χρόνο και κοιτάω το ποτάμι. Ακούω το ποτάμι. Γεύομαι το ποτάμι. Αισθάνομαι το ποτάμι. Βάζω τον εαυτό μου, κοιτάω με το πρόσωπό μου το νερό και παίρνω το πρόσωπο. Παίρνω το πρόσωπο, μπαίνω μες στη ροή του ποταμού και χάνω την εικόνα και το μάτι που έχει προσκολληθεί επάνω μου και παίρνω την εικόνα και το μάτι του νερού επάνω μου. Γιορτή. Μεταμόρφωση. Μετά το χειμερινό ηλιοστάσιο,
έρχεται η εαρινή ησημερία. Γιορτάζουμε την Άνοιξη, τον Αρχάγγελο Ραφαήλ και το στοιχείο του αέρα. Γιορτάζουμε την Ανδοφορία. Γιορτάζουμε αυτή την ομορφιά της μυρωδιάς. Αλλά αυτή η ομορφιά που λέγεται μυρωδιά, μα και εγώ το μυρίζω, και εγώ βλέπω τις αμυγδαλιές, και εγώ βλέπω τα δέντρα να ανθίζουν και νιώθω όμορφα. Ναι, αυτό που νιώθεις όμορφα είναι ένα μήνυμα. Είναι ένα μήνυμα από το δέντρο, διότι αν κοιτάς το δέντρο και λες τι ωραίο το δέντρο που ανθίζει, τι ωραία που μυρίζει, είναι για να σε κάνει το δέντρο θέλει αυτό που είναι ο Θεός μέσα και σου στέλνει ένα μήνυμα, να ανθίσεις και εσύ και να μυρίσεις και εσύ όμορφα. Ο λόγος σου να φέρει την καρποφορία και την ανθοφορία στον άλλον. Ο λόγος σου να φέρνει την ωραία μυρωδιά στον άλλον. Είναι ευλογία το να είσαι με τις 4 εποχές. Είναι ευλογία το να είσαι με το στοιχείο. Είναι ευλογία να ξέρεις τι είναι κάτω από τα πόδια σου, πάνω από το κεφάλι σου, τι είναι δεξιά σου, τι είναι αριστερά σου. Είναι να ξέρεις ότι που έχεις έρθει επάνω στη γη είναι επειδή πρέπει να εμφανίσεις τον παράδεισο επάνω στη γη. Διότι ο Θεός δεν έχει τον παράδεισο εκεί πάνω. Ο Θεός τον έφερε τον παράδεισο επάνω στη γη. Αλλά για να δεις τον παράδεισο επάνω στη γη πρέπει να τον δεις μέσα σου. Για να τον δεις μέσα σου τον παράδεισο πρέπει να βγεις από τον κύκλο της μόνιμης ενσάρκωσης, το να ενσαρκώνεσαι ως άνθρωπος και να αρχίζεις να αποκτάς ένα βλέμμα θεϊκό. Όπως το βλέμμα του δέντρου που ρίχνει σε εσένα. Μετά την εαρινή ησημερία έρχεται το θερινό ηλιοστάσιο και η γιορτή του καλοκαιριού. Καλοκαίρι, Αρχάγγελος Ουριήλ και στοιχείο της γης. Γιορτή των φρούτων, των λαχανικών, γιορτή των χρωμάτων, των μορφών. Όλα είναι κάτω από τον ήλιο, όλα αποκαλύπτονται το καλοκαίρι. Ό,τι έχει σπείρει το φθινόπωρο κάνει τον κύκλο του και εμφανίζεται το καλοκαίρι. Είσαι μέσα στην έκσταση, τη χαρά το καλοκαίρι. Είναι επειδή ο σπόρος σου μπήκε σωστά το φθινόπωρο, άναψες στο στοιχείο της φωτιάς τη φλόγα, αλλά την διατήρησες την φλόγα σε όλο τον κύκλο. Θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, όταν πηγαίναμε στον επιτάφιο στην εκκλησία στο χωριό μου, μου άρεσε πάρα πολύ να φέρνω την φλόγα από τον επιτάφιο ή τη φλόγα της Ανάστασης, μετά την Ανάσταση, και να την πηγαίνω σιγά σιγά στο σπίτι για να κάνω το περιβόητο σταυρό και μου άρεσε να την κρατάω τη φλόγα να μην σβήσει. Αυτό ήταν μια μνήμη από κάποιον πρόγονο, από τους προγόνους. Αυτοί οι πρόγονοι με συνάντησαν και βρήκα διαμέσου της μνήμης, διότι στην Αθήνα ζούσα, έκανα διάφορα πράγματα, ζούσα με έναν τρόπο και συνάντησα αυτή τη μνήμη. Αυτή η μνήμη με όθησε, με έσπρωξε προς τον κύκλο, είπα ναι, έκανα το βήμα και μελέτησα, αφοσιώθηκα, έπραξα, έκανα έργα, έκανα τελετουργικά. Τι είναι όλο αυτό? Είναι αυτό που λέμε, με την καλή έννοια θα το πω, είναι ότι σου βγάζει το λάδι. Σου βγάζει το λάδι η διαδικασία αυτή. Αλλά στο λάδι αυτό που βγήκε, ανάβω τη φλόγα μου. Διότι πρέπει να έχεις μία ουσία. Η ουσία που βγαίνει από την εργασία σου είναι ένα αιθέριο έλαιο. Το αιθέριο έλαιο αυτό τι το κάνεις? Μα είσαι το αιθέριο έλαιο. Και πάνω σε αυτό το λάδι, μαζί με αυτό το λάδι, εξαχνίζεις, ευλογείς και ανάβεις την φλόγα στο εσωτερικό του ναού σου. Έχεις ένα μόνιμο καντήλι μέσα σου, το οποίο ανάβει. Αυτό το καντήλι, άμα το κρατήσει ζωντανό στη ζωή, αυτό το καντήλι θα είναι η μνήμη μέσα στους αιώνες για εσέναν, αλλά και για όλους τους άλλους που θα σε συναντήσουν, για να γνωρίσουν διαμέσου εσού τη φλόγα της ζωής τους.